Πίνο. Σέντρα για το Μήτρογλου, 1-0. Έκτο γκολ στο πρωτάθλημα. Στο 54 ανοίγει το σκορ Ολυμπιακός. Προειδοποίησε στο 51. Το έβαλε το γκολ. 3 λεπτά αργότερα την καλύτερη σέντρα την έβγαλε ο Πίνο. 1-0. Ο Τζιμπούρ γύρισε το Ρωσίδη στην περιοχή. Ο Τζιμπούρ δοκάρει. Πέναλτι ο Καλογερόπουλος στο 85. Ο Τζιμπούρ. 13 γκολ στο πρωτάθλημα, 2-0 στο 86. Το έψαξε τον γκολ από την αρχή, το βάζει στο τέλος. Μπήκε ο Πίνος στο δεύτερο ημίχρονο για να ξεκλειδώσει την άμυνα της Βέρειας με τη σέντρα. Παρεβάλλει στον Μήτρογλου στο 54. Να το σπαλεί. Κάνε ωραία σέντρα κι άλλο γκολ. Πάντελιτς στο 91. Ήρθε από τον πάγκο και σκόραρε παλιά του τέχνη Κόσκινο.